Ένας μεγάλος μύθος στην περίοδο της κρίσης είναι ότι οι Έλληνες περιμένουν να ζήσουν από τις δόσεις του προγράμματος Βοήθεια. Ένας δεύτερος μύθος είναι ότι οι Έλληνες γενικώς έχουν συνηθίσει να ζουν από το δημόσιο, δεν σκέφτονται, δεν πρωτοπορούν, δεν βρίσκουν εναλλακτικές λύσεις. Και τα δύο διαψεύδονται από την ίδια τη ζωή, καθώς αυτή την πενταετία που βρισκόμαστε σε προγράμματα στήριξης, πολλές ομάδες νέων Ελλήνων πρωτοπορούν, βρίσκουν λύσεις, ανοίγουν δρόμους, παράγουν καινούργια προϊόντα και πολλά από αυτά εξάγονται σε μεγάλες χώρες της Ευρώπης και στην Αμερική και έχουν τεράστια επιτυχία. Ο άνθρωπος που είμαστε σήμερα εδώ είχε μια καινοτόμα, σπουδαία ιδέα. Ήταν σεφ για αρκετά χρόνια και κατέληξε ότι αυτό που λείπει στην αγορά είναι οι λιχουδιές για σκύλους, αλλά όχι αυτές οι βιομηχανοποιημένες που ξέρουμε, χειροποίητα αγνά προϊόντα. Στην Ελλάδα έχουν αρχίσει ήδη και σαρώνουν και πολύ σύντομα θα τα δούμε σε ράφια ή μέσω από το διαδίκτυο σε μεγάλες πόλεις του εξωτερικού. Σε αυτό να πούμε ότι η Ευρώπη είναι συνολικά πίσω. 80 δις είναι ο παγκόσμιος τζίρος για τροφές σκύλων και η Ευρώπη έχει ένα πολύ μικρό κομμάτι, τα 7 δις. Για να δούμε τώρα που μπαίνει και η Ελλάδα στο παιχνίδι. Γιώργο, χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ στο εργαστήριό σου. Τι είναι αυτό τώρα, πες μου τι είναι. Αυτό είναι λιχουδιά για σκύλους, η οποία είναι χειροποίητα με υλικά που είναι κατάλληλα για ανθρώπινη κατανάλωση. Το συγκεκριμένο έχει προσούτο Βρυτανίας, κιτρινόριζα, ρίγανη, έχει αλεύρι βρώμης ολικής άλεσης, αλεύρι ρυζιού και ελαιόλαδο. Αυτά είναι τα συστατικά του και μόνο. Καλύτερα από αυτά που τρώμε σπίτι μας εμείς δηλαδή, έτσι. Ναι, σαφέστατα. Άρα ψάχνεις τα προϊόντα από συγκεκριμένους παραγωγούς και είναι αγνά προϊόντα. Ακριβώς. Προσπαθώ να βρω Έλληνες παραγωγούς. Ναι. Γι' αυτό το προσούτο, ας πούμε, από την Ευρυτανία είναι το μόνο που δεν έχει συντηρητικά. Αυτό εδώ είναι από την Ευρυτανία. Αυτό είναι το συγκεκριμένο. Μάλιστα. Και όλα είναι διαλεκτά. Πες μου τώρα, για να παρασκευάσεις αυτό πόσους εργατόρες θέλεις? Για αυτό 2 βαζάκια χρειάζομαι 1 ώρα. Ανοίγω ζύμη κανονικά, ένα μπισκότο το κόβω και το ψήνω στο φούρνο, το αφήνω να στεγνώσει. Πού μπορώ να τα προμηθευτώ αυτά προς το παρόν? Τα βρίσκω στο σούπερ μάρκετ, τα βρίσκω στο διαδίκτυο, πού τα βρίσκω? Αυτά μπορείτε και από επιλεγμένα καταστήματα. Σε όλη την Ελλάδα, εν πάση περιπτώσει, είναι σε αρκετά σημεία και μέσα του διαδικτύου στην ιστοσελίδα μας. Προς το παρόν εργάζεσαι μόνος σου, έτσι? Ναι. Σε αυτό εδώ το εργαστήρι κάνεις όλη τη δουλειά μόνος σου. Ναι. Βλέπεις σταδιακά πόσο διάστημα είναι η εταιρεία? 8 μήνες. Στους 8 μήνες έχεις μια σταδιακή μικρή αύξηση? Αυτός είναι ο στόχος, ναι. Γίνεται όλο και πιο γνωστό το προϊόν ότι είναι διαφορετικό από το βιομηχανοποιημένο? Ναι, ακριβώς. Κάθε μήνα είναι και λίγο καλύτερα και επειδή ακριβώς είμαι μόνος μου, έχω θέσει μικρούς στόχους. Κάθε μήνα να πηγαίνει λίγο καλύτερα η δουλειά, να γίνεται λίγο πιο γνωστό το προϊόν και έτσι προσπαθούμε βήμα-βήμα να το βελτιώσουμε. Να σε ρωτήσω κάτι που είναι λίγο προβοκατόρικο. Μήπως αυτό το πολύ ωραίο προϊόν που έχεις είναι για εκείνους που έχουν την οικονομική δυνατότητα να το παίρνουν? Είναι πολύ ακριβότερο από το βιομηχανοποιημένο? Κοιτάζοντας τις παραγγελίες, αυτό που έχω παρατηρήσει ότι το προϊόν το παίρνουν κυρίως από αυτό που λέμε περιοχές που δεν είναι, ας το πούμε, εύπορες και μου κάνει τρομερή εντύπωση. Αλλά αγαπάνε τα ζώα. Από ό,τι φαίνεται και από ό,τι έχω παρακολουθήσει, τα προϊόντα σου αποκτούν διαρκώς ανωδική πορεία. Ο επόμενος στόχος, φαντάζομαι, θα είναι να βγεις στο εξωτερικό. Και ιδιαίτερα στην Ευρώπη, η οποία δεν τα πάει πολύ καλά. Τι πλάνο έχεις γι' αυτό? Τον άλλο μήνα θα πάω στην Αγγλία να μιλήσω με κάποια καταστήματα και να δω πώς βλέπουν το προϊόν, να δω την αγορά, πώς κινείται. Και ύστερα θέλω και στη Γερμανία και σιγά σιγά να γίνει ένα δίκτυο. Γιατί θέλουμε να εξάγουμε το προϊόν επειδή είναι ελληνικό και θα είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Διότι ναι, μεν υπάρχουν αντίστοιχα στο εξωτερικό, αλλά όχι με ελληνικά προϊόντα. Αυτό τώρα που έχει κόκκινη. Τι το διαφοροποιεί, τι έχεις αυτό μέσα? Έχει πατζάρι. Αυτό έχει πατζάρι και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό, διότι είναι κόκκινο χωρίς να έχει καμία χρωστική. Τι άλλο έχει μέσα? Έχει σπανάκι, καρότο, ναι. Έχει αλεύρι βρώμης, αλεύρι ρυζιού. Δούλευε σεφ, έτσι? Ναι. Εκεί καθώς έφτιαχνες τα προϊόντα, λοιπόν, σου ήρθε η ιδέα? Κάπως έτσι. Η ιδέα μου ήρθε όταν διάβασα τι περιέχει μια τροφή του εμπορίου για σκύλους από μια βιομηχανία. Τρόμαξες λίγο? Τρόμαξα, γιατί βρήκα άγνωστες λέξεις, πολλά συντηρητικά, χημικούς τύπους και επειδή είχα μια εμπειρία με τη μαγειρική, δεν μου φαινόταν λογικό όλο αυτό. Έτσι ξεκίνησα να πειραματίζομαι με τις λιχουδιές και σιγά σιγά κατέληξα
σε αυτές τις γεύσεις. Ωραία. Τι βρήκες εμπόδια στο να στήσεις αυτή τη νέα επιχείρηση? Βρήκα και εμπόδια, αλλά βρήκα και θετικά τα οποία με εξέπληξαν. Βρήκες δημοσίους υπαλλήλους διατεθειμένους να σε βοηθήσουν στο εγχείρημά σου ή ήταν όλοι εχθρικοί και μουτζούφλιδες? Βρήκα και τα δύο είδη. Αλλά εγώ μένω στο θετικό, γιατί ένα συγκεκριμένο τμήμα του Υπουργείου που ασχολείται με τις ζωοτροφές με βοήθησε πάρα πολύ, με την έννοια όχι ότι μου έκανε κάποια χάρη, αλλά με καθοδήγησε, μου είπε τι να προσέξω. Θα ήσουν ικανοποιημένος εάν τα επόμενα 2 χρόνια τα προϊόντα σου υπήρχαν στα ράφια της Γαλλίας, της Γερμανίας και της Αγγλίας? Θα ήταν ένα μεγάλο βήμα? Θα ήταν ένα τεράστιο βήμα και θα ήμουν απόλυτα ικανοποιημένος. Εκεί στοχεύω, να βγω στο εξωτερικό. Το κόστος είναι πάρα πολύ μεγάλο για την κατασκευή αυτών των προϊόντων που τα παίρνεις όλα να είναι βιολογικά. Είναι σίγουρα ανεβασμένο, αλλά αυτό που περισσότερο είναι ότι είναι χρονοβόρο, γιατί είναι όλα στο χέρι, οπότε υπάρχει μεγάλος σκόπος μέχρι να φτιαχτεί ένα βαζάκι. Γιώργο, μαθαίνω ότι έκανες και την πρώτη έξοδο από τη χώρα. Ότι πήγες στην μητρόπολη του καπιταλισμού, όπως λέμε, την Αμερική, αυτοί που έχουν και τον μεγαλύτερο όγκο στην δραστηριότητα και στην παραγωγή σκυλοτροφών, και έκανες την πρώτη σου έκθεση που πήγες στις ΗΠΑ. Αυτό, ναι, είχε γίνει στις ΗΠΑ, στη Νέα Υόρκη, από τον παλέτο της Μάρθα Γκράχαμ, και εκεί κάνανε ένα pop-up store με ελληνικά προϊόντα, όπου ήταν και οικείων και μάθαμε ότι είχε εξαιρετική επιτυχία. Ξεπουλήσαμε. Ξεπουλήσαμε. Εντυπωσιάσαμε τους Αμερικανούς. Τους εντυπωσιάσαμε. Εκτιμήσαν τα ελληνικά προϊόντα.